Ήρθαν χιλιάδες κόσμος, οι οποίοι τελικά είδαν τον ήλιο να περιστρέφεται και να πετάει ακτίνες κλπ. Ακριβώς το ίδιο έγινε στο Χαϊδάρι το 1961. Ποιος ήταν η αιστεία του θαύματος? Η περιβόητα Αγία Αθανασία, το Εγάλιο, που τότε είχε ξεκινήσει να ήταν οραματίστρια, πολλοί την πέραν σοβαρά, άλλοι λέγανε ότι έκανα πάτες κλπ. Αλλά ήταν ακόμα στον τεμή, δηλαδή δεν ξέραν αν θα την πάρουν σοβαρά ή όχι. Και αυτή έλεγε ότι έβλεπε κάποιο φως, μια οπτασία της Παναγίας του Χαϊδάρι, τότε ήταν και πιο ερημιά, στην περιοχή που είναι σήμερα γεωπονική. Και μάλιστα και κόσμος, και έγινε ένα πρωτοσέλιδο τότε, ότι έγινε το ηλιακό θαύμα του Χαϊδαρίου, ας πούμε, και μάλιστα την ίδια μέρα που είχε γίνει και στη Φάτιμα. Και κάποιοι που το ήξεραν έριξαν τη σπόντα ότι, παιδιά, εντάξει. Μιλάμε για ένα θαύμα καρμπών, δηλαδή, έτσι όπως ακούγεται. Σχεδόν, εντάξει, τηρουμένων των αναλογιών. Μήπως τελικά λέει, δεν ήταν θαύμα, αλλά η κυρία αυτή φρόντισε να βρει κάποιες παραμέτρους ώστε να το κάνει πιστευτό. Δεν ξέρουμε και σήμερα είναι ιδέα να το μάθουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Και άλλες βέβαια περιπτώσεις. Θυμάμαι δηλαδή από την έρευνα αυτή, το 1930, στην Άξο, εκεί που είναι η Παναγία Ιαρουκυλιώτισσα σήμερα, ήταν οι λεγόμενοι ονειρευάμενοι. Δηλαδή, με αφορμή την θαυματουργία έβρεση μιας εικόνας, κάποια παιδιά του χωριού άρχισαν να ονειρεύονται, να παραλυρούν και να βλέπουν τα ίδια όνειρα, και ακολούθησε μια πάρα πολύ μεγάλη έτσι, μαζική εκδήλωση, η οποία κράτησε πολλούς μήνες και χρόνια, στην οποία οι μισοί κάτοικοι του χωριού ονειρεύονταν, ας πούμε, και άλλοι μισοί λέγανε ότι αυτό δεν ισχύει. Ψάχνουν να βρουν μια κρυμμένη εκκλησία, ψάχνουν να βρουν μια κρυμμένη εικόνα, ένα θησαυρό ο οποίος ήταν στο βουνό πάνω κλπ. Είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση τότε αυτή η ιστορία την εποχή του. Και μαζί του μελέτησε και ο Άγγλος ερευνητής, ο Charles Stewart, ανθρωπολόγος. Είχε κάνει ένα άρθρο στην αρχαιολογία, νομίζω, αλλά έχει και στο βιβλίο αυτό που. Είναι το Δαίμονας και Διάβολος στην Ελλάδα, της εκδόσεις Ταξιδευτής, νομίζω. Ναι, το αναφέρει λίγο έτσι ελάχιστα, αλλά είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία και πολλές άλλες αντίστοιχες στην Ελλάδα. Αυτό να πω ότι καλύφθηκε και η τελευταία μου ερώτηση που σχετιζόταν με τα σχετικά περιστατικά στην Ελλάδα. Έχουμε φτάσει στις 11:30, νομίζω ότι κάπου εδώ. Να ρωτήσουμε για ανάλογα περιστατικά στο εξωτερικό, δηλαδή με μαζική παράκρουση και εξωτερικό, δηλαδή να δώσω για ένα παράδειγμα το οποίο ενδεχομένως να μην έχει τόσο θρησκευτικό χαρακτήρα, γιατί εμείς το πήγαμε πιο πολύ προς τα θαύματα, ας πούμε. Ακόμα και σήμερα, σε χώρες της Αφρικής υπάρχουν μαζικές παρακρούσεις, όπως θυμάμαι πρόσφατα διάβαζα για υποτιθέμενες μάγισσες οι οποίες έκλεβαν το πέος των ανδρών και είχαν οδηγήσει εκατομμύρια ανθρώπους σε εκδηλώσεις ιστερίας, μαζικής παράκρουσης. Είναι περιστατικά τα οποία γίνονται ακόμα και σήμερα, δεν είναι κάτι από το μακρινό παρελθόν και δεν συμβαίνουν βέβαια μόνο στην Αφρική, και ο ευρωπαϊκός χώρος μπορεί να παρουσιάσει τέτοια περιστατικά. Τέλος πάντων, να δώσω πάση στον κύριο Φέμπο να μας πει και ο ίδιος περιστατικά από τον διεθνή χώρο. Ναι, όπως ανέφερες πολύ σωστά στην περίπτωση της εξαφάνισης του πέους, ας πούμε, που δημιουργήσε και δημιουργεί με αρκετά μεγάλη στην Αφρική και άλλα και στην Ασία. Μάλιστα λέγεται στην ψυχιατρική, λέγεται μαζική κοινωνιογενής νόσος. Και υπάρχουν ειδικές πολιτιστικές νόσοι, ας πούμε, όπως το κόρο, λέγεται αυτό, για το εξαφανιζόμενο πέος. Υπάρχει το λάτα στη Μαλαισία, υπάρχουν κάποιες άλλες περίεργες νόσοι, ας πούμε, που αφορούν ψυχιατρικές διαταραχές. Τις έχουμε κατατάξει ως ψυχιατρικές διαταραχές. Βέβαια, αν κάτι αντίστοιχο συμβεί στη Δύση, ναι, είναι κοινωνικό φαινόμενο ή μπορεί να είναι θαύμα ή μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, κάπου είμαστε αρκετά έτσι, συγκαταβατικοί όταν αφορά άλλους ξένους λαούς μακρινούς. Για να το πάω και κάπου αλλού, βέβαια, ξεφεύγει το θέμα. Τέτοιες μαζικές παρακρούσεις, δηλαδή μαζικές εκδηλώσεις ανορθολογισμού, αν επιτρέπεται και ο όρος, μπορούμε να δούμε ακόμα και σήμερα στην Ευρώπη με τον Έλληνα πολίτη, ο οποίος παρουσιάζεται στην Ευρώπη ως ο τεμπέλης, ο κλέφτης, και μην γίνετε σαν τον Έλληνα γιατί θα έχετε την μοίρα που έχει. Στην ουσία είναι ένα ψέμα, γιατί άμα ανατρέξουμε στα πραγματικά δεδομένα, θα δούμε ότι ο Έλληνας εργάζεται τις περισσότερες ώρες στην Ευρώπη και είναι πολύ ψηλά σε αυτή τη λίστα. Τέλος πάντων, είναι μια παρέμβαση που έκανα στην πολιτική και στην παράκρουση που μπορούμε να συναντήσουμε και σε χώρους που δεν περιμέναμε. Ναι, τα στερεότυπα ισχύουν φυσικά για όλους τους λαούς, δηλαδή και εμείς έχουμε αντίστοιχες υποτιμητικές. Για τους Άγγλους ότι είναι δροσεροί, ας πούμε. Ναι, οι Γάλλοι ότι είναι έτσι, οι Γερμανοί ότι είναι αλλιώς, οι Αμερικάνοι ότι είναι Αμερικάνοι κλπ. Αυτά όμως είναι έτσι κοινωνιολογικά θέματα. Αλλά υπάρχουν πολλές εκδηλώσεις, όπως λέγαμε και πριν, μαζικής ιστερίας ή μαζικής παράκρουσης που άπτονται
του θρησκευτικού χώρου. Που, ας μην πάμε μακριά. Όταν είχαν βγει οι Beatles στην Αγγλία. Ναι. Είχε γίνει χαμός, ας πούμε, στην Αμερική ειδικά. Ή το rock and roll γενικά. Αν δείτε βίντεο της εποχής εκείνης, τι γίνεται εδώ πέρα. Όχι μαζική στερεία, μαζική τρέλα. Δηλαδή είχαν μπροστά τους Αγίους ουσιαστικά. Είχαν μπροστά τους προφήτες. Όντως, ειδικά κάνανε σαν δαιμονισμένοι οι οπαδοί αυτών των άνθρωπων που αναφέρατε. Κλαίγαν. Να πω και ένα παράδειγμα εδώ, ίσως δικό μας. Τα είχαμε νομίζω και εμείς εδώ με το Σάκη, έτσι, κάποια στιγμή. Βέβαια, σε πολύ μικρότερη κλίμακα, τέλος πάντων, ωραία η πάσα αυτή. Ναι, όχι, πολύ πετυχημένο. Πριν ένα οι ρουβίτσες. Ναι, βεβαίως. Ένα προσωπικό παράδειγμα. Πριν από πολλά χρόνια, ο Μακαρίτης ο πατέρας μου ήταν σε θετικές επιχειρήσεις. Λοιπόν, την εποχή εκείνη τη Μεσουρανός ο Βοσκόπουλος, Τόλης. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γινόταν στο θέατρο το βράδυ, που ήταν τραγουδήσει. Και μου έλεγε χαρακτηριστικά ότι έρχονταν θαυμάστριες, έβγαινε λοιπόν ο Βοσκόπουλος καθεδρωμένος από την παράσταση κλπ. Του σκουπίζε τον υδρότα και πέραν το χαρτάκι και το φυλάγαν σαν μπαμπάκι με το Άγιο Μύρο. Δηλαδή, εκδηλώσεις θρησκευτικής λατρείας σε κάποιο κοσμικό πρόσωπο. Και δεν είναι το Βοσκόπουλο ή τους Beatles ή το Σάκη, Ρουβά ή οτιδήποτε. Αν δούμε ότι οπωσδήποτε και πολιτικούς, έτσι. Αντίστοιχα. Όντως, πόσο λατρεύτηκαν οι πολιτικοί στην Ελλάδα. Είναι αιστείες δύναμης και η αιστεία δύναμης πάντα προκαλεί εκδηλώσεις παράλογες. Δηλαδή, πάβει να ισχύει η λογική και πιστεύεις πια και ακολουθείς τη βλάβη. Π.χ. στην Τουρκία ή στην Κίνα υπάρχουν ακόμα πορτρέτα μεγάλων πολιτικών ηγετών, οι οποίοι στην ουσία έχουν αγιοποιηθεί από τους λαούς εκεί. Μα και τα ολοκληρωτικά καθεστώτα δεν αγιοποιούν τους ηγέτες. Σωστό. Μάλιστα. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά Νομίζω ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση με τον κύριο Βέμπο, ο οποίος έχει οργώσει και την Ελλάδα και το εξωτερικό. Τώρα... Μόνο και μόνο κάθε ένα από τα ταξίδια του θα μπορούσε να αποτελέσει θέμα μιας ολόκληρης εκπομπής και θα θέλαμε να σου ζητήσουμε, Θανάση, να είσαι ξανά μαζί μας κάποια στιγμή. Ναι, αφού μένετε θα είναι. Είτε εδώ στο στούντιο είτε τηλεφωνικά για να μην σας φέρουμε και εδώ στον Πειραιά, είναι απόσταση. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου εδώ. Και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου την πρόσκληση και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βέμπο. Να υπενθυμίσουμε στους φίλους του Ατλαντής ότι στο site του κύριου Βέμπου www.vebos.gr μπορείτε να δείτε τα βιβλία του συγγραφέα, ενδιαφέροντα άρθρα, η ειδησιογραφία που ανεβάζει κάθε τόσο, η οποία είναι από τις πιο ιδιαίτερες. Ή μάλλον η πιο ιδιαίτερη στο ελληνικό διαδίκτυο, θα έλεγα. Η επικαιρότητα, το θέμα της επικαιρότητας, η στήλη της επικαιρότητας που ανεβαίνει ανά δίμηνο, τρίμηνο περίπου, είναι απίστευτη, όπως και τα υπόλοιπα άρθρα που θα βρείτε εκεί. Λοιπόν, έχουμε αρκετά.